Είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξέρετε, υπάρχει μία σαφής επίκριση και απαιτείται μία σαφής απάντηση. Γιατί ακούγοντας το πρωί και τον κύριο Καθαγγέλου, και θέλω να δώσω συνέχεια σε αυτή τη συζήτηση, γιατί μου προκλήθηκαν κάποιες απορίες, είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι και από πλευράς ΠΙΣ αφήνονται κάποιες αιχμές για τον ΟΑΗ. Συνεπώς, θα ήταν πολύ σημαντικό να παρακαλέσω την παραγωγή να έχουμε ταυτόχρονα τον κύριο Καθαγγέλου. Τον έχουμε. Κύριε Καθαγγέλου, καλό σας μεσημέρι. Κύριε Καθαγγέλου, καλό σας μεσημέρι. Μας ακούει ο κύριος Καθαγγέλου, ο πρόεδρος του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου. Γεια σας, είστε στον αέρα, κύριε Καθαγγέλου. Ναι, ναι, γεια σας. Έχω εδώ δίπλα μου και τον κύριο Ανδρέα Παπακοσταντίνου, τον αναπληρωτή διευθυντή του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας. Να μου επιτρέψετε να ξεκινήσω, γιατί θέλω να δώσω συνέχεια στις συζητήσεις σας που είχατε από το πρωί και στα ραδιόφωνα. Δεν θέλω να αναμασάμε τα ίδια. Να επιτρέψετε να πάω πρώτα στον κύριο Παπακοσταντίνου και να ρωτήσω το εξής. Είχατε πει, σας άκουγα, ότι παραπληροφορεί η ηγεσία του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου τους γιατρούς. Μπορείτε να γίνετε πιο συγκεκριμένος, δηλαδή. Έχουν άλλα στοιχεία οι γιατροί, παρουσιάζουν άλλα στοιχεία, κρύβουν τα δικά σας. Τι εννοείτε, μπορείτε να μας δώσετε ένα παράδειγμα, σε ποιο σημείο έχουν παραπληροφορήσει? Κύριε Χριστοφίδου, γιατί είναι πολύ σοβαρή επίκριση. Είναι πολύ σοβαρή, αλλά θα διαφωνήσω ότι δεν έχουμε αναφέρει ότι η ηγεσία του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου παραπληροφορεί. Ποιοι παραπληροφορούν? Εμάς η ανησυχία μας. Όχι, ποιοι παραπληροφορούν, διευκρινίστε με, γιατί μπορεί να μην θυμάμαι. Ναι, υπάρχει μια μικρή μερίδα ατόμων που είναι γιατροί, που ναι, βλέπουμε ότι παρουσιάζουν μια εικόνα όσον αφορά το Γενικό Σύστημα Υγείας που δεν είναι η πραγματική. Ναι, αλλά δεν η μεγάλη εικόνα όμως. Βασίζονται στα στοιχεία μας που τους είχατε δώσει, είπανε. Αυτό λέμε, ότι η ερμηνεία που δίνονται σε αυτά τα στοιχεία είναι λαθασμένη. Λαθασμένη. Και αυτόν έχουμε συμφωνήσει και με τον Παγκύπριο, με την ηγεσία του Παγκύπριου Ιατρικού Συλλόγου, να εντατικοποιήσουμε τις συναντήσεις με τις επιστημονικές εταιρείες, ώστε ο κάθε γιατρός να γνωρίζει με λεπτομέρεια το τι εστί εσύ. Μόνον τότε, δηλαδή η μεγάλη μας ανησυχία αυτή τη στιγμή δεν είναι αν θα συμβληθούν οι γιατροί ή όχι. Η ανησυχία μας είναι να ενημερωθούν σωστά. Mm-hmm. Να γνωρίζουν την κάθε λεπτομέρεια, λοιπόν, να γνωρίζουν τι θα λάβουν στο ΓΕΣΥ, ποια είναι τα άλλα, το όλο πακέτο του ΓΕΣΥ, και τότε να πάρουν την απόφαση κατά πόσο θα συμβληθούν με το ΓΕΣΥ ή όχι. Πάμε και στον κύριο Καθαγγέλου. Εγώ διαπιστώνω, γιατί η ελληνική γλώσσα είναι πολύ πλούσια, ευτυχώς, γιατί μας βοηθά να επικοινωνούμε ακόμα καλύτερα. Από το παραπληροφόρηση μέχρι το λανθασμένη ερμηνεία υπάρχει διαφορά. Βεβαίως. Λοιπόν, άρα, κύριε Καθαγγέλου, ερμηνεύεται σύμφωνα με τον ΟΑΗ λανθασμένα και δεν παραπληροφορείται. Ερμηνεύεται λανθασμένα, λέγει, τα στοιχεία που σας έχει δώσει ο ΟΑΗ. Καταρχήν, έτσι για να διευκρινίσουμε, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο μέσο της αντικειμενικής και επιστημονικής ενημέρωσης των μελών μας, Ανατοπικό Ιατρικό Σύλλογο, απέναντι στις προτάσεις του ΟΑΗ όπως έχουν σήμερα. Αυτή τη στιγμή αφορά τη μεταρρύθμιση στην Ομοσπονδία της Υγείας. Συγγνώμη, κυρία Καθαγγέλου, να σας ρωτήσω. Εσείς ως γιατροί ερμηνεύετε τα στοιχεία του ΟΑΗ ή έχετε συμβούλους που καταλαβαίνουν από αυτά τα πράγματα? Το σημαντικό κομμάτι του που αφορά τις αμοιβές, την ανάλυση των δεδομένων όπως αυτά μας έχουν δοθεί με παραδοχές και πρακτικά παραδείγματα, αυτά τα αναλαμβάνει ο επίσημος τεχνοοικονομικός μας σύμβουλος, διότι εμείς δεν είμαστε οικονομολόγοι υγείας, εμείς είμαστε γιατροί οι οποίοι θα κληθούμε να πλαισιώσουμε το σύστημα και να το υπηρετήσουμε και να το στηρίξουμε. Ως εκ τούτου, για να είμαστε αντικειμενικοί και σωστά τεκμηριωμένοι, αυτά τα στοιχεία του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας και βάσει των δεδομένων τα οποία δίνει ο οργανισμός, εμείς δεν έχουμε στοιχεία, από τον οργανισμό παίρνουμε τα στοιχεία, τα αναλύει μέσα από ένα τεχνοοικονομικό εργαλείο και βγαίνουν κάποιες παραδοχές και προβληματισμοί. Αυτές οι παραδοχές και οι προβληματισμοί, στο ουσιώδη χρόνο που βρισκόμαστε στο ΚΕΠΕΝΤΕ να εφαρμόσουμε το ΓΕΣΥ στο πλαίσιο των χρονοδιαγράμματων, που δεν μας παίρνει πολύ χρόνο, γιατί μέχρι τον Ιανουάριο
οι γιατροί θα κληθούν να υπογράψουν ο καθένας ξεχωριστά συμβόλαια. Το συμβόλαιο σημαίνει όρους στο πλαίσιο συμμετοχής για που ναι. αφορά τις αμοιβές τους, το ιατρονομικό ρίσκο, το πακέτο αυτό που είχε πει ο κ. Παπακοσταντίνου, όλες τις λεπτομέρειες. Εκείνο που οποίον έχω αντιληφθεί είναι ότι μέσα από τις παρουσιάσεις και την ανάλυση των δεδομένων που μας έχει δώσει ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας και ο Τεχνοοικονομικός Σύμβουλος έχει βάλει τα ναι. βασικά στοιχεία αναφοράς και προβληματισμών, φαίνεται ότι έχει θορυβήσει και έχει προκαλέσει μία αντιπαλότητα, ένα πεδίο αντιπαλότητας που δεν το βλέπουμε εμείς πεδίο αντιπαλότητας. Εμείς βλέπουμε τα δεδομένα. Αναλύουμε μπροστά στους γιατρούς όλα αυτά τα οποία μας έχει δώσει ο Οργανισμός Ασφάλισης. Εκεί που υπάρχουν κάποιες παρεξηγήσεις και νιώθει ο Οργανισμός Ασφάλισης ότι αυτό είναι σε διαφορετική ερμηνεία, γι' αυτό είναι καλά να μας το έχει αναφέρει. Εκείνο το οποίο όμως έχουμε είναι ότι έχουμε δώσει αρκετές ευκαιρίες στην ανταλλαγή ερμηνεών και απόψεων των δεδομένων που μας δίνεται. Κύριε Καθαγγέλου, συγγνώμη, θέλετε ή δεν θέλετε το γεσί. Να διευκρινίσω. Να διευκρινίσω, ναι. Για τυχόν οποιαδήποτε παρεξήγηση, είχα καλέσει τον Οργανισμό Ασφάλισης Υγείας επίσημα στα γραφεία του Παγκυπρίου Ιατρικού Συλλόγου την ερχόμενη Τετάρτη, επιτέλους να δούμε πώς αυτή γίνεται παρερμηνία ή ναι. και αγγίζει τα όρια Μάλιστα. των δημοσιευμάτων παραπληροφόρησης. Θέλετε ή δεν θέλετε για εσύ, κυρία Καθαγγέλου. Κοιτάξτε, γιατί να ξέρετε σας πολύ δείχνουν καλά ότι το δυσφημίζετε. Έτσι λένε και ο πρώην, έτσι λέει και ο πρώην υπουργός. Κοιτάξτε, υγείας. Εγώ πιστεύω ότι εκτός του ότι είναι αβάσιμο και είναι και απαράδεκτο να τοποθετείται οποιοδήποτε και να δηλώνει την επίσημη θέση του ιατρικού κλάδου ότι είναι ενάντια στο ΓΕΣΥ, μπορώ να σας πω ότι εμείς είμαστε οι πρώτοι υποστηρικτές της μεταρρύθμισης τομέας της υγείας, προτού πολλοί άλλοι που είναι όψιμοι υποστηρικτές του ΓΕΣΥ είχαν ασχοληθεί με το αντικείμενο. Αυτό είναι το ένα. Ξέρουμε πολύ καλά ότι μέσα στο πλαίσιο του διαλόγου δεχθήκαμε αρκετές στρεβλώσεις στο δέθεό μας. Γίνανε μάρτυρες προς αυτή την κατεύθυνση. Και εμείς οι ενημερώσεις και η προσπάθεια μας είναι να δώσουμε εγκυρότητα, αξιοπιστία στην πληροφόρηση των γιατρών, γιατί ουά και αλίμονον ο Οργανισμός Ασφάλισης Υγείας και ο ιατρικός κόσμος να χαρακτηρίζεται ο κάθε ένας από τη δική του μεριά μια ειλικρίνεια προς τους συνεργάτες του, διότι αυτό δείχνει μια κακοπροαίρετη διάθεση όταν θα κληθούμε να είμαστε συνεργάτες. Εμείς είχαμε πει ναι. ότι όχι μόνο είμαστε υπέρ του ΓΕΣΥ, είμαστε υπέρ του ΓΕΣΥ μέσω του οποίου το εγχείρημα της ευρύτερης μεταρρύθμισης του τομέα θα πετύχει. Να διασφαλίζει. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Παπακοσταντίνου. Του κλάδους μας, τα νοσηλευτήρια μας, ναι. την επιστημονική μας αξιοπρέπεια και αξία, αλλά για να μπορέσουμε όλοι να προσφέρουμε ποιοτική Μάλιστα. υγεία στον ασθενή και αξιοπρέπεια στον γιατρό. Υπέβαλα αυτή τη δεύτερη. Να δώσουμε το λόγο και στον κύριο Παπακοσταντίνου και θα επανέλθω. Δεν το προσφέρει, αντιλαμβάνεις ότι θα πρέπει να επαναξιολογηθεί. Λοιπόν, κύριε Χρυστοφίδου, δεν θα διαφωνήσω με τα περισσότερα που έχει πει ο κ. Ακαθαγγέλου. Είναι παράδοξο να συμφωνείτε και στον αέρα να διαφωνείτε. Τι γίνεται, όχι, διαφωνείτε ή συμφωνείτε. Κοιτάξτε, οι διαφωνίες είναι θεμητές. Και αλίμονο, μιλούμε τώρα για 2.500 γιατρούς. Και μεταξύ τους μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν θέσεις που υπάρχουν σύγκρουση μεταξύ τους. Ίσως γιατί είναι διαφορετικές οι συνέπειες και για κάθε κλάδο της ιατρικής. Και ίσως να μην μπορεί ένα μοντέλο να εφαρμοστεί σε όλους. Ο τομέας της υγείας είναι πολύ περίπλοκος και το έργο και τον κύριο Αγκαθαγγέλου είναι πολύ δύσκολο να συντονίσει όλους αυτούς τους γιατρούς. Επιδέχονται διαφορετικών ερμηνεών τα στοιχεία σας, γιατί υποτίθεται οι αριθμοί είναι εκεί και μιλούν από μόνοι τους. Αν επιδέχονται διαφορετικών ερμηνεών που εσείς λέτε λαθασμένες, με αποτέλεσμα να δίνετε εντύπωση ότι παραπληροφορούν. Οι γιατροί να λένε εμείς έχουμε συμβούλους και έτσι μας τα αναλύουν. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Πώς είναι, πείτε μας. Εμείς έχουμε δώσει παραδείγματα για να γίνει πιο κατανοητό στους γιατρούς πόσα θα λαμβάνουν εντός του ΓΕΣΥ. Είναι, για να είναι όμως ενδεικτικά δίκιος. Τα παραδείγματα είναι, για όλους τους κλάδους ή έχει για απόκληση. Είναι για όλους τους κλάδους, αλλά για να είμαι δίκαιος. Αυτά τα παραδείγματα ναι. έχουν κάποιες υποθέσεις. Και εμείς ζητούμενο από τον Παγκύπριο Ιατρικό Σύλλογο, τα έχουμε δώσει τα παραδείγματα, Μάλιστα. να τα εξετάσουν και αν συμφωνούν με τις παραδοχές, σημαίνει ότι συμφωνούμε και στους αριθμούς.
Έχουν το κάθε δικαίωμα να διαφωνήσουν. Όμως εμείς εκείνο που ανησυχούμε. Η διαφωνία σημαίνει λάθος. Εμείς εκείνο που ανησυχούμε είναι αυτή η πληροφόρηση να πάει σε όλους τους γιατρούς, να δουν αυτά τα παραδείγματα, να τα κατανοήσουν. Για να βγείτε όμως στον αέρα να το πείτε, σημαίνει ότι κάτι έχετε υπόψη σας, ότι δεν έγινε σωστά. Όχι, όχι. Εκείνο που η μας ανησυχία, να σας πω τα παραδείγματα, πρόσφατα έχουν δοθεί. Και δεν είναι. Δεν είχαν και πολύ χρόνο, δεν εννοείται. Δεν ήταν στη βάση των παραδειγμάτων. Εκείνο που ανησυχούμε είναι ότι. Δεν ήταν στη βάση των πραγμάτων. Δεν ήταν στη βάση των παραδειγμάτων που έχει προκύψει αυτή η ανησυχία που σας λέω, όχι για την παραπληροφόρηση. Από πού έχει προκύψει. Αυτό έχει προκύψει. Εμείς διαπιστώνουμε ότι από τις συναντήσεις που έχουμε με τις επιστημονικές εταιρείες, σε συνεννόηση και στην παρουσία του Πανκύπριου Ιατρικού Συλλόγου, βλέπουμε ότι υπάρχουν πράγματα που τα έχουμε πει επανελειμμένως και δεν είναι εις γνώση των ιατρών. Πείτε μας ένα. Ένα παράδειγμα. Παραδείγματος χάρη, το ωράριο. Ναι. Το ωράριο. Έχουμε πει επανελειμμένως ότι στο ΓΕΣΥ δεν θα υπάρχει ωράριο για τους γιατρούς. Δεν θα είναι μισθωτή του Γενικού Συστήματος Υγείας. Και σε αυτό συμφωνείτε ως γιατροί, κυρία Καθαγγέλου, ή διαφωνείτε? Δεν θα έχετε ωράριο. Δεν θα είστε υπάλληλοι δηλαδή. Όταν βάζεις έναν ανώταρο όριο αναδύσασθενής, δεν πρέπει να υπάρχει ωράριο. Αν φύγει το ανώταρο όριο και να είναι ελεύθερο ωράριο, το αντιλαμβάνουμε. Αλλά αν πάρουμε αυτό το παράδειγμα, είναι αδιευκρίνιστο. Εννοείται είναι 2 μέτρα και 2 σταθμά. Μπορεί να σας ρωτήσω κάτι. Μπορείτε να μου πείτε οποιοδήποτε επαγγελματικός άλλος κλάδος, πιλότοι, πλοίαρχοι, δάσκαλοι ή οποιοδήποτε ωράριο δεν έχει εφαρμοστεί σε αυτούς τους επαγγελματικούς κλάδους? Τι σημαίνει ελεύθερο και ανοιχτό ωράριο? Αυτό μπορεί να κινδυνεύσει και ο ασθενής όταν ένας γιατρός είναι εξουθενωτημένος μέσα από έναν αυξημένο αριθμό ασθενών των οποίων θα πρέπει να εντάξει στη λίστα για να μπορέσει να τα βγάλει. Άρα προφανώς δεν έχει ξεκαθαρίσει, κύριε Παπακωνσταντίνου, το θέμα. Υπάρχει διαφωνία εδώ. Άλλο είναι να ξεκαθαρίσει το θέμα ποιες είναι οι θέσεις του Πανκύπριου Ιατρικού Συλλόγου και ποια είναι η θέση του ΓΕΣΥ. Και άλλο είναι να διαφωνούμε. Να ξεκαθαρίσουμε ότι η πρόταση του οργανισμού είναι ότι δεν θα υπάρχει ωράριο. Αν διαφωνιοποιείς, αυτό είναι ξεκάθαρο. Απλώς και οι γιατροί όταν θα έρχονται στον οργανισμό για να συζητήσουν φαίνεται αυτά τα να θέματα. Διαφωνεί. Ναι, διαφωνεί. Απλώς να το γνωρίζουν οι γιατροί ότι η θέση του οργανισμού ασφάλεια υγείας, αυτό τονίζω εγώ, είναι αυτή. Τώρα, αν διαφωνούν, να το συζητήσουμε. Θα συζητήσουμε. Δεν μπορούν απλώς, να το πούν στα μέλη του. Να μην μπούμε σε μια αντιπαράθεση με τον κύριο Καθαγγέλου. Εντάξει, η απάντηση εδώ θα μπορούσε να πει να αναφερθώ ότι ποιο κλάδο. Οι ίδιοι γιατροί σήμερα δεν έχουν ωράριο. Δεν έχουν όμως ούτε όριο στους πόσους ασθενείς θα βλέπουν. Ούτε στο ΓΕΣΥ θα έχουν όριο οι ειδικοί γιατροί, ούτε οι προσωπικοί γιατροί. Μιλώ για την πρωτοβάθμια. Ούτε οι προσωπικοί γιατροί δεν έχουν όριο στο πόσους ασθενείς θα βλέπουν. Κάποιοι άλλοι όμως έχουν. Στους προσωπικούς γιατρούς απλώς υπάρχει όριο στο πόσους θα δικαιούνται να γράψουν στον κατάλογο. Ακριβώς, αυτό λέει ο κ. Ξαγαδάκη. Αν μου επιτρέπετε, υποκαθεστώς γιατί αλλάζει τελείως η υφιστάμενη πρακτική της ιατρικής είτε στον ιδιωτικό τομέα είτε στο δημόσιο. Εκείνο το οποίο μπορώ να πω είναι ότι η πληροφόρηση γίνεται σε όλους τους γιατρούς, γι' αυτό γίνονται τοπικές συνελεύσεις. Διότι στις τοπικές συνελεύσεις δεν αφορά μια ειδικότητα, αφορά όλους τους. Κατανοητό. Λοιπόν, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος, θα ήταν καλά και από εβδομάδα να έρθετε και εδώ στο στούντιο να είναι πιο ισότιμη η προβολή σας. Και κλείνουμε, κύριε Παπακωνσταντίνου. Θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Πολύ σύντομα, κύριε Καθαγγέλου. Στόχος και σκοπός είναι να συνεχίσουμε ένα διάλογο μέσα από τον οποίο μια μικρή χώρα όπως είναι η Κύπρος να συμβάλλουμε επικοδομητικά στη μεταρρύθμιση μέσα από έναν ειλικρινή διάλογο και μέσα από την ερμηνεία της κοινής γλώσσης για να μπορέσουμε μέσω της σωστής ορθολογιστικής σκέψης να βγει και σας η σωστή γλωσσολογία μας. Σας ευχαριστώ, κύριε Καθαγγέλου. Κύριε Χρυσοφίου, έχει σχεδιαστεί ένα σύστημα υγείας πολύ καλά μελετημένο, δεν θα είναι τέλειο, το λέμε από την αρχή, δεν θα είναι τέλειο, θα έχει προβλήματα. Θέλουμε να αναπτύξουμε μια πολύ καλή συνεργασία με τους εταίρους μας, ποιοι θα είναι οι εταίροι, οι πάροχοι υγείας, πόσο μάλλον και ο Πανκύπριος Ιατρικός Σύλλογος, διότι για ποιο λόγο. Αυτό το σύστημα δεν γίνεται για έναν ή δύο μήνες. Αν ένας γιατρός συμβληθεί με το ΓΕΣΥ είναι για πάντα. Και επαληθευτούν όλες αυτές οι ανησυχίες που ακούμε σήμερα, τότε απλά θα φύγει από το ΓΕΣΥ και θα μείνουμε να βλέπουμε τους 4 τοίχους. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ένα ΓΕΣΥ που θα έχει διάρκεια. Για να έχει διάρκεια αυτό το σύστημα, 2 πράγματα. Πρέπει να είναι καλά σχεδιασμένο, αλλά και να αναπτύξουμε έναν κανάλι επικοινωνίας με τον Πανκύπριο Ιατρικό Σύλλογο. Αυτές οι δημόσιες τοποθετήσεις βοηθούν. Ώστε τα όποια προβλήματα εντοπίζονται,
ευτάχυστα να διορθώνονται εντός του συστήματος. Θα τα ξαναπούμε και από εβδομάδα. Σας ευχαριστώ κύριε Καθαγγέλου, σας ευχαριστώ κύριε Παπακοσταντίνου. Λοιπόν, να πούμε, έχουμε αρκετά θέματα.